Δεν είναι εύκολο το κάνεις, Σπύρο. Συγγνώμη, για να μην Δεν μόνος αυτό μας. Δεν πατάω τίποτα μωρέ σου λέω. Αυτό που κρατάω εδώ είναι τα δαχτυλίδια. Ποιο λες? Άστα, μην το πείτε. Είναι το φεύγω κάνει. Ξυπουλά και να αγοράσω. Δεν το βαστάς, δεν το τραβάς. Είναι μηνότητες, εγώ δεν ξέρω το όνομα. Το, ρε, έτσι βλέπει. Τώρα κατά βλέπεις, κατά τα βλέπεις. Δεν πετάγαμε.